Επίσκεψη πραγματοποίησε στη Χαλκιδική η βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων της Πρώτης Θεσσαλονίκης Χρύσα Γιαταγάνα. Στα πλαίσια της περιοδείας της επισκέφτηκε το Γενικό Νοσοκομείο Χαλκιδικής στον Πολύγυρο, την Αστυνομική Διεύθυνση Χαλκιδικής αλλά και το Δημαρχείο Πολυγύρου, όπου και συναντήθηκε με τον Δήμαρχο κ. Αστέριο Ζωγράφο. Με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζω την φίλη μου, την παλιά την κυρία Γιαταγάνα, η οποία βεβαίως εμφανίζεται σήμερα, μας επισκέπτεται ως εκπρόσωπος του κόμματος Ανεξάρτητοι Έλληνες και την ευχαριστώ ιδιαίτερα για τη σημερινή της παρουσία. Ευχαριστώ ιδιαίτερα και τους συνεργάτες οι οποίοι την συνοδεύουν, οι οποίοι είναι παλιοί και προσφυλείς φίλοι και συνεργάτες, και πρέπει να ομολογήσω και να πω ότι η αυτοδιοίκηση έχει υποχρέωση και πρέπει να συνεργάζεται με όλα τα κόμματα, τα οποία θα πρέπει να τα ενημερώνει, ώστε να επιλύονται τα προβλήματα κατά τον καλύτερο τρόπο. Διότι οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι συνεργάζονται με εμάς και επισκέπτονται τους κατατόπους δήμους για να πάρουν τα στοιχεία της ενημέρωσης, είναι αυτοί που θα μεταφέρουν τους καημούς της αυτοδιοίκησης, τα αιτήματά της, και κυρίως είναι αυτοί οι οποίοι με την ψήφο τους μπορούν να λύσουν προβλήματα τα οποία είναι δυσεπίλητα και έχουν πάρα πολλά χρόνια να επιληθούν. Θα κάνω μια αναλυτική ενημέρωση στην κυρία Γιαταγάνα για τα θέματα τα οποία αντιμετωπίζουμε σαν Δήμος εν στενή ενία, αλλά υπάρχουν τα γενικότερα προβλήματα τα οποία ανέφερα και προηγούμενα, ότι έχει στοχοποιηθεί κατά την προσωπική μου άποψη η αυτοδιοίκηση, η οποία βάλεται και νομοθετικός και οικονομικός, με αποτέλεσμα οι δήμαρχοι και τα δημοτικά συμβούλια να αναγκάζονται να προστρέχουν στον οβολό των δημοτών, οι οποίοι εν ώψη της δύσκολης οικονομικής συγκυρίας στην οποία βιώνουν, δεν μπορούν εκ των πραγμάτων να ανταποκριθούν. Οφείλει η όποια κυβέρνηση, και η σημερινή κυβέρνηση, να ανταποκριθεί στα κελέσματα και στις απαιτήσεις της αυτοδιοίκησης, και επιτέλους θα πρέπει στον προϋπολογισμό, ο οποίος θα τρέξει μέσα στο 2013, έστω και με μορφή τροποποίησης, να φτάσει να χρηματοδοτηθεί η αυτοδιοίκηση με τα 3.400.000.000 ευρώ τα οποία έπαιρνε, διότι δυστυχώς φτάσαμε στο ικτρό σημείο να χρηματοδοτείται σήμερα η αυτοδιοίκηση με 2 δισεκατομμύρια περίπου, εκ των οποίων τα 800 εκατομμύρια ανήκουν στα προνοιακά επιδόματα, και αντιλαμβάνεστε ότι για να λειτουργήσουν οι Δήμοι θα τους μείνουν μόνο 1.200.000.000. Με αυτά καλύπτονται ίσα-ίσα το 1/4 των μισθών των υπαλλήλων όλων των Δήμων της Ελλάδος, και καλούνται οι δήμαρχοι και τα δημοτικά συμβούλια για να συμπληρώσουν τα κενά τα χρηματοδοτικά σε σχέση με την εξόφληση των υπαλλήλων και αντιμετώπιση των άλλων καθημερινών προβλημάτων. Αντιλαμβάνεστε να μεταφέρουν ακόμη και με ειδικές αποφάσεις χρήματα από τα ανταποδοτικά τέλη για να μπορέσουν να αποπληρώσουν τις υποχρεώσεις τους, ενώ είχε ηθική και ουσιαστική υποχρέωση η πολιτεία να ανταποκριθεί μέσα από τις χρηματοδοτικές διαδικασίες των παρακρατούμενων πόρων και εισφορών εδώ και πάρα πολλά χρόνια, να εκταμιεύσει τα συγκεκριμένα χρήματα για να μπορέσουν οι δήμαρχοι και τα δημοτικά συμβούλια να λειτουργήσουν. Η κυρία Γιαταγάνα, δείχνοντας το ενδιαφέρον της για τη Χαλκιδική λόγω έλλειψης βουλευτικής αντιπροσώπευσης του κόμματος των Ανεξάρτητων Ελλήνων στο νομό μας, αναφέρθηκε στις προσπάθειες που γίνονται κατά της διαθεσιμότητας των δημοτικών υπαλλήλων, αλλά και γενικότερα στις απαράδεκτες, όπως τόνισε, περικοπές στη χρηματοδότηση της αυτοδιοίκησης. Επειδή εδώ δεν έχει εκλεγεί ακόμη βουλευτής, έχουμε όμως πολύ άξιους πολιτευτές. Αυτοί που με συνοδεύουν πλην του επιστημονικού μου συνεργάτη είναι όλοι οι πολιτευτές του νομού εδώ, και πιστεύω ότι θα εκλέξουμε 1 και 2 βουλευτές εφόσον λειτουργήσουμε σωστά και εμείς σαν κόμμα. Η πρώτη επερώτηση επίκαιρη που έφερα στη Βουλή ήταν για την τοπική αυτοδιοίκηση, διότι τις μεταβίβασαν με τον Καλλικράτη αρμοδιότητες χωρίς να τις μεταβιβάσουν τους ανάλογους πόρους. Ενώ το Συμβούλιο Επικρατείας, με την τελευταία της Ολομελίας απόφασή του, έχει πει ότι δεν είναι δυνατόν να μεταβιβάζονται αρμοδιότητες χωρίς να μεταβιβαστούν οι ανάλογοι πόροι. Πρόκειται να δώσουν στην ΚΕΔΕ, δηλαδή σε όλους τους Δήμους της Ελλάδος, να δώσουν περί τα 3 εκατομμύρια, είπαν 2.700, άντε 2.700, και έχουν περικόψει μέχρι σήμερα, μέσα στην τριετία, 60% από όλους τους Δήμους της χώρας. Αποτέλεσμα αυτής της πράξης είναι να μην εκπληρώνονται κάποιες από τις αρμοδιότητες που έχουν μεταβιβαστεί από το κράτος, και τώρα τους καλούν να απολύσουν υπαλλήλους, λένε ότι θα τεθούν σε διαθεσιμότητα και θα τους μετακινήσουν. Εγώ έχω αντιδικήσει μέσα στη Βουλή με τον κύριο Μανιτάκη κατ' επανάληψη και του το τονίζω, δεν μπορείτε να κάνετε αυτό το έγκλημα.
Ένας Δήμος δεν απλώνει τις θέσεις, ας πούμε, που μπορεί να έχει, γιατί δεν το φτάνουν τα οικονομικά του. Επομένως, έχει όσο προσωπικό χρειάζεται. Μεταβάζει αρμοδιότητες και στη συνέχεια λειτουργεί αθηνοκεντρικά. Όλα από την Αθήνα και από τα Υπουργεία κρίνονται. Η βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων ανέφερε χαρακτηριστικά ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα γερμανοκρατούμενη που απλά ψηφίζει τους νόμους που της υποδεικνύονται. Και αυτή τη στιγμή είμαστε μια γερμανοκρατούμενη χώρα. Όλα έρχονται από την Γερμανία, μεταφράζονται, μας τα δίνουν και στη Βουλή μέσα, ψηφίστε τα. Όπως έγινε με το πολυνομοσχέδιο, αυτό γίνεται συνέχεια. Λοιπόν, δεν μπορεί η Ελλάδα να ζήσει έτσι. Πάνε να μας εξαθλιώσουν. Εγώ σας το επεκτείνω, πέραν των Δήμων. Η κυρία Γιαταγάνα δεσμεύτηκε ότι θα φέρει επίκαιρη ερώτηση στη Βουλή, ιδιαίτερα για τα προβλήματα της Χαλκιδικής, και υποσχέθηκε ότι θα κάνει ό,τι μπορεί για τους κατοίκους του νομού μας. Εγώ σας υπόσχομαι ότι τώρα θα φέρω μία επίκαιρη ερώτηση θα πάω να δω και τα δανειά αύριο, και θα φέρω μόνο για τη Χαλκιδική. Ο Δήμος είναι ο κορμός, αν θέλετε, κατ' εμέ, της αυτοδιοίκησης, της καθημερινότητας. Αντιμετωπίζει τον πολίτη. Όποιος έχει πρόβλημα, του λένε τράβα στο Δήμαρχο. Και στο Δήμαρχο θα πάει για να πει το πρόβλημά του. Εάν λοιπόν δεν έχει πρόβλημα στο Δήμαρχο ή έρχεται στο Δήμαρχο και του λέει τι να κάνω, δεν μου δίνουν λεφτά, ή θα φορολογήσει περισσότερο τον δημότη του, ή επειδή αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πολύ άσχημη κατάσταση ο κόσμος, υποφέρει, δεν έχει να φάει, δεν έχει να πληρώσει τα φάρμακά του, δεν έχει να πάει σε ένα νοσοκομείο, δηλαδή δεν έχει να καλύψει κοντολογίες τις άμεσες ανάγκες του, δεν μπορεί να δώσει και περισσότερα δημοτικά τέλη. Είναι αδύνατο. Θα κάνω ό,τι μπορώ, κύριε Δήμαρχε, σας το υπόσχομαι αυτή τη στιγμή. Εγώ όταν δίνω το λόγο μου για κάτι το κάνω.